Ωστόσο, στον αριστινό, αυτό το βάρος που στη ράχη μου κρατώ και μες στο στόμα μου τη γλώσσα μου παγώνει, ενώ τα μάγουλά μου σκίζει και πληγώνει, αυτό που άφησα να μου δίνει σανό και να μου κρύβει από τα μάτια μου το γύρο και με χτυπάει στα πλευρά με ειδονή, ενώ μες στους προσαγωγούς φρικτά πονεί, αυτό το κέντρισμα και δεν μπορώ να γύρω. Αυτό το βάρος που κρατώ με προθυμία και μου συντρίβει κάθε μια μου επιθυμία. Αυτό που θέλω επιτέλους να σκοτώσω, μήπως και εγώ ελευθερωθώ από τα δεσμά. Τα λέγε, γράψε, μίλα, κάνε, θες, μα με εγκυβωτίζει μες στο στάβλο του ωστόσο.